Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Κρουσόνα Νέα Γενιά διοργανώνει 3 γνήσιες παραδοσιακές κριτικές βραδιές στον Κρουσόνα. Σάββατο 13 Αυγούστου, Δημήτρης Βερεράκης. Μην πεις κουβέντα του Βοριά. Κυριακή 14 Αυγούστου, Παραμονή της Παναγίας. Διασκεδάζουμε με το Μανώλη Αλεξάκη. Θυμάσαι Και τη Δευτέρα 15 Αυγούστου, ανήμερα της Παναγίας, Νεκτάριο Σαμόλης. Εσύ σε πια και παίξα μες στη φωτιά το σάλτο. 3 γνήσια κριτικά γλέντια στον Κρουσόνα. Σάββατο 13 Αυγούστου, Δημήτρης Βερεράκης. Κυριακή 14 Αυγούστου, Μανώλης Αλεξάκης. Και τη Δευτέρα 15 Αυγούστου, Νεκτάριο Σαμόλης. Είσοδος ελεύθερη. Διοργάνωση Πολιτιστικός Σύλλογος Κρουσόνα Νέα Γενιά.